Στην ουρά εκεί, έλα. Πάρει και αυτήν τώρα. Τη βάλει την έλευτα από πίσω. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Έχει την γρήγορα παιδιά. Οπ. Μπορεί να ανέβει ένας στην τώρα θα ανεβαίνει. Θα εγώ. Έλα, από το πόδι, μπορεί και να το τουλάχιστον δέσει την τριχιά στο πόδι. Να το τραβήξει. Έχεις μια στυλιά έτοιμη. Του σκηνή που είχες. Ναι. Του σκηνεί στο μάξι. Ένας ελαφρύς, περίμενε. Πού την έχεις. Α, η άσπρη, η άσπρη. Μήπως την περάσει μαζί από το τέτοιο αυτό. Κάτσε να πάρω και φάτσες γιατί το βράδυ θα έχουμε... Το μοντζάι θα γίνει κατά 50.000 like από άλλη κλειφτά. Η χαζή από το Σικούριο. Πού είστε παιδιά Σικούριο. Φυσικά. Σικούριο City. Ναι. Αυτός είναι το Σικούριο. Και του Βαρσάμι. Πώς δεν ξέρω. Το Μιτσαρά. Πρέπει να πάει στη σκηνή ρε μορφόπεδο, παλικάρε. Ναι. Να το δέεις στο πόδι, ώστε να το τραβήξεις αυτός από πάνω. Από το βγει το πόδι, μαλάκα, και εσύ σοβαρέψεις. Τι θα πάθει από το πόδι ρε. Δεν ξέρω ρε παιδιά, πού να ξέρω να πούμε. Τώρα πόσα κιλά είναι το πιθανό. Εδώ κάνουμε διάσωση γυδιού. Ναι όμως ήθελε. Έλα, θα πεις καλά εκεί. Όχι ρε. Περίμενε. Γιατί δεν βγάζεις τώρα το φύλλο. Να είναι πιο ελαφριά να μπορείς να κάνεις κουμάντο. Θέλετε να κρατήσει τις κάλασες. Περίμενε, θα πέσεις, περίμενε. Τώρα άφησε τη σκάλα κάτω να ανέβει. Τι τα ακόμα πας αυτό είναι κάτι, γιατί δεν. Να, μόλις τον είπα. Συλλέ, δεν ανεβαίνεις εσύ να κάνεις δουλειά. Είχε φέρεις πουλί, όταν το λέω εγώ να κόψω τα φιβλάκια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα, Έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις κατεβεί. Όλοι χαζομάρες. Και υπεύθυνοι δήλωση με τα ονόματα. Να πας κάποιος να μου το τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι, ναι. Έλα, βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Μπορεί να έχει τώρα. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Τώρα μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Θα το βλέπεις. Θυμίσαι να ανέβαινα πριν. Εκεί κάτι που ανέβαινα. Έλα, άντε. Άστρα, κατεβεί και το βγάζει κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, δεν ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε.
Τίποτα ρε παλικάρε. Άμα το εργαλείο πιο πίσω και γύρισε μια σκάλα και Εντάξει είναι. Άστρα χαρή τώρα. εντάξει. Άμα θες ξανακριβώ.